ανάγκη της περιοχής, γι' αυτό και το επιμελητήριό μας, και θέλω να ευχαριστήσω και την κυρία Πανέμ και την Περιφέρεια, όπου μετά αποδέχτηκαν την πρόσκλησή μας για να γίνει αυτή η μερίδα σε μια περιοχή η οποία έχει δεχτεί πολλαπλά χτυπήματα εξαιτίας της κρίσης και την οποία την παρομοιάζουμε, ίσως δεν υπάρχει άλλη περιοχή η οποία βρίσκεται σε αυτή την οικονομική κατάσταση. Το επιμελητήριό μας εδώ και πολλούς μήνες, από την ανάλυση της νέας διοίκησης, κατέθεσε προτάσεις προς το Υπουργείο Ανάπτυξης και όπως θα έχετε δει και πολλοί από εσάς κάνει συνεχόμενες παρεμβάσεις για την στήριξη και αναδεικνύει τα προβλήματα που έχει υποστεί η μικρομεσαία επιχείρηση στην περιοχή της Φλόρινας. Ενδεικτικά, σε μια περιοχή όπου η ανεργία έχει φτάσει στο 40%, η αεργία που, όπως ξέρετε όλοι είστε συνάδελφοι των επιχειρήσεών μας, καθόμαστε στα μαγαζιά μας και είμαστε άνεργοι, μεγαλώνοντας έτσι τις ασφαλιστικές υποχρεώσεις στα νίκια, ενδεικτικά αναφέρουμε ότι η έρευνα Κερκή βγήκε η ανάγκη. Αμέσως υλοποιήσαμε μια έρευνα για να αποτυπώσουμε και να αποτελέσει ένα διεκδικητικό εργαλείο προς την κεντρική εξουσία σαν μεσοπίεσης, αποτυπώνοντας την ανάγκη, δείχνει ότι το 85% των συναδέλφων μας αδυνατεί να αποπληρώσει ασφαλιστικές υποχρεώσεις με τις όποιες κοινωνικές επιπτώσεις επιφέρει αυτή η νέα πραγματική κατάσταση. Τα δάνεια δε, από μια πρόσφατη επαφή με τους διευθυντές των τραπεζών, έχουν φτάσει σε τραγική κατάσταση και είναι πάνω από 90% ανημέρωτα, όπου πολλοί συνάδελφοί μας έχουν μπει στην υπηρεσία ΣΑΕ χωρίς να το ξέρουν. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα ο επιχειρηματικός κόσμος υποδέχεται με χαρά, και το λέω, με χαρά και ελπίδα, την άνοιξη του προγράμματος ενίσχυσης μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Είναι ένα πρόγραμμα που το έχει ανάγκη η μεγάλη περιοχή μας, που θα τονώσει την επιχειρηματικότητα των υφισταμένων επιχειρήσεων, αλλά και θα προσανατολίσει τις νέες επιχειρήσεις, τους ανέργους συναδέλφους μας, στο ποσοστό των 40% που είναι και πολύ δικαιών, των ανθρώπων με τα λουκέτα, να μπουν σε νέες δράσεις εναρμονισμένες στις ανάγκες των καιρών, προβάλλοντας και ενισχύοντας την καινοτομία, όπου σαν διασυνοριακός σταθμός έχουμε ανάγκη να τονίσουμε και έχει δείξει το επιμελητήριό μας ότι πρέπει να δώσουμε βαρύτητα στις γειτονικές χώρες, όπου από τις πρόσφατες έρευνες μπορεί να είναι και θετικά τα μηνύματα για τις επιχειρήσεις μας. Αυτό όμως αποτελεί να είμαστε ανταγωνιστικοί, να είμαστε οργανωτικοί, να είμαστε εξωστρεφείς. Και αυτό θα μας το δώσουν τα επενδυτικά εργαλεία. Τα επενδυτικά εργαλεία που επιτέλους ανήκουν. Επιτέλους αρχίζουμε και βλέπουμε φως στον ορίζοντα. Σε συνδυασμό δε και με τα νέα που έρχονται, με τα νέα εργαλεία, σε συνδυασμό και με το ΕΤΕΑΝ, το αντίστοιχο του ΤΕΜΠΕ, όπου θα δώσει ρευστότητα στην επιχειρηματικότητα, δεν στο κρύβω ότι μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Είναι πολύ σημαντικό που είναι οι συνάδελφοί μας εδώ και όπως είπαμε με τον κύριο Διευθυντή πριν, είναι η αίθουσα γεμάτη και αποτυπώνει ακριβώς, κύριε Διευθυντά, την ανάγκη των μικρών επιχειρήσεων, των επιχειρήσεων οι οποίες εδώ και 4 χρόνια είναι μόνες τους, εδώ και 4 χρόνια χαροπαλεύουν κυριολεκτικά χωρίς ρευστότητα, εδώ και 4 χρόνια βλέπουν 150.000 ευρώ να μεταναστεύουν και τα καταθέσαμε επίσημα στους υπουργούς οικονομικών, τόσο τον κύριο Οικονόμου και τον κύριο Μαδαγάνη, καταθέσαμε επίσημα τις αγωνίες των φλωρινιωτών. Όταν κάνετε ένα εισόδημα 150.000 ευρώ ημερησίως, σε λίγο θα έχουμε και την επίσημη έρευνα που θα ανακοινώσει ο κ. Σκορκίδης, στα 1.500 δείγματα, η μεγαλύτερη έρευνα που έγινε ποτέ σε ελληνικό χώρο, όπου εκεί θα δούμε πραγματικά το μέγεθος. Γι' αυτό και το επιμελητήριό μας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πρωταγωνίστησε στις κινητοποίησεις για το πετρέλαιο θέρμανσης. Γιατί από την αρχή είδαμε ότι αυτό το μέτρο στις επιχειρήσεις μας με ένα 35 δεν μπορούμε να είμαστε ούτε ανταγωνιστικοί ούτε βιώσιμοι. Γι' αυτό και πάλι το επιμελητήριό μας, κάνοντας καινοτομικές δράσεις, συνετέχει με την Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας και έχει πείσει τον χώρο της εστίασης και των καφετεριών να κάνουν και νέα μείωση στα προϊόντα τους. Αυτά όλα είναι ενέργειες και δράσεις οι οποίες θέλουν υποστήριξη. Και σήμερα ευτυχώς βλέπουμε τα επενδυτικά εργαλεία να μπαίνουν μπροστά. Εμείς ζητάμε και από μια ενημέρωση που έχω είναι καλύτεροι όροι για να μπει και για να είναι επιλέξιμος κάποιος από το πρόγραμμα από τα προηγούμενα προγράμματα. Αυτό μας δίνει την αισιοδοξία ότι μπορούν πολλοί συναδελφοί μας να κάνουν χρήση αυτού του μέτρου. Και ακριβώς θέλω να σας πω ότι αυτό το πρόγραμμα έχει να κάνει με την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας, δηλαδή με δράσεις. Και πρέπει πραγματικά να χρειάζεσαι μια δράση
από το μεταφορικό σου μέσα, από τον ηλεκτρονικό εξοπλισμό για να την κάνεις. Αν δεν τη χρειάζεσαι, τότε δεν έχει νόημα. Πρέπει όμως να γίνουμε ανταγωνιστικοί, εξωστρεφείς και να δυναμώσουμε. Εγώ αυτά είχα να πω. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Θέλω να σας πω ότι αυτό το είπαμε και πριν με τον κύριο Διευθυντή, θα επακολουθήσουν κι άλλες. Στόχος είναι, και αυτό το βάλαμε σαν στοίχημα, κανένα λουκέτο το 2013. Το επιμελητήριό μας θα στηρίξει όλες αυτές τις προσπάθειες. Θα στηρίξει τον κάθε συνάδελφο, είτε με τη σύσταση φακέλους. Έχουμε και αξιόλογους συμβούλους που μπορείτε να απευθυνθείτε να κάνετε τις προτάσεις σας. Και εμείς θα είμαστε δίπλα στην κάθε επιχείρηση, στον κάθε επιχειρηματία, ώστε να απορροφηθούν όσο το δυνατόν περισσότερα κονδύλια σε μια περιοχή η οποία έχει βιώσει την κρίση επί δύο. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή παρουσία.